Mano, Concho, mano! Tony, aneva, ci sarà Tony! Tieni mano, tira mano! Era Tony, Edimi, πάμε! Tieni a Tony! Tony, πιο γλυόρα, Λεβέντη μου! Μπράβο, Κόντσο, μπράβο! Αρχίσε, ρε! Πιο γλυόρα, πιο ψηλά. Άρα, Λεβέντη, Κόντσο, σε είναι πιο πίσω! Δεν έκαμε την πίσω μέσα, Νικόλα. Δεν έκαμε την Νικόλα. Βάλαμε στο στρατηγό η πλαγία. Άντε, Λεβέντες! Μπράβο. Γεια σου, να γίνεις. Νικόλα, Αντρώνικε, προσπάθα μείνεις ψηλά. Ψάξε και όχι Αντρώνικε, όχι μέσα εσύ. Άντε, Νικόλα, τάτου. Αντρώνικε, με πιένεις τσάμες. Νικόλα. Ήρεμα. Πιέδες πιο Γιώργο και Κόντσο μαζί, δεν Λεβέντες μου, ρε. Άντε, Τίμο, εσύ εξένιο, κλείσε εξένιο. Τίμο, ρε. Μπράβο, Σπίνας. Άντε, ρε, Λεβέντες. Νικόλα με την πρώτη. Κλείουμε πίσω, Αντρώνικε, θυμηθείτε. Μπράβο, Κόντσο, μπράβο, ανέβα. Γιώργο γλύωρα, Γιώργο γλύωρα. Ρε μεγάλη, ρε. Οράτιε, το 11 ποιος το μαρσκάρει. Κοντά του ρε Οράτιε, πριν να εγκαμεί την κοινού. Οράτιε, πιο εκκληστικός. Άντε, δοκιμάσας. Σόνι, άμα να κάνεις κάτω το Λεβέντη μου. Γεια Σόνα. Πρόσεχε τα άσκοπα τρεξίματα. Ένα, πρώτη. Μπράβο, Νικόλα, άντε Κότσο. Μπράβο, Κότσο. Έτσι, κουμάντος του παιχνίδι, Λεβέντη, πάμε. Μια πρωτοβουλίες. Κότσο, έλα κίνηση. Νικόλα, είναι πιο μπροστά, ρε. Το είναι πιο πάνω, ρε. Καλή σχέση, είναι πιο πάνω. Νικόλα, τι φεύγεται από χωρών του κέντρου. Εσείς οι δύο. Πιες τον κάτω, πιες τον! Άρα Μιχάλη. Και εσύ Νικόλα, αφού πιένε ρε Λεβέντη. Γιατί σταμάτησες ρε. Οράτιε, κλείσε πας το 11 μάτσο να την μπάλα. Αν έρθει μπάλα από δάτο να ευχείς. Μπράβο, Νικόλα. Μην κάνετε όλοι στη γραμμή, Νικόλα, ανοίξετε. Μπράβο, να έχουμε παίκτες. Κλείστε μπροστά από το κέντρο τώρα, κλείστε όλοι για μέ. Κλείστε. Μην είναι κλειστοί και ελέγχετε. Μην είναι κλειστοί, ανέβα, Οράτιε. Μπράβο, να μην κλείσουμε. Μπράβο. Έλα, Αντρώνη και εσύ, πιέζουμε, να μην περάσει μπάλα πια. Άλλα το παντιστικά το σώμα μου, Νικόλα. Να κερδίζουμε μπάλα, Αυλονίτη. Έτσι, μπράβο Αντώνη, μπράβο έτσι, ξένο, κάντε παραλλαγές, καλό Τίμο, καλό Κότσο, άντε Νικόλα, έτσι πάμε. Κλείστε. Κλείστε ρε ξένο, έλα, πάμε. Άντε ρε Οράτιε, μην περιμένεις την μπάλα. Κέρνα τη, μπράβο, παίρνα τον. Αντρώνικε, επιστρέψε, κόρνερ.
Μαρκάρουμε τους παίκτες. Βασίλη, έλα μαρκάρεις παίκτη. Άλλαξε! Ελάτε στο σχήμα σας. Ήρεμα, Ανδρέα. Ήρεμα. Έλα και δούμε τι! Άντε Λεβέντες! Νικόλα, θέλω να είσαι αν πιάνει μπαλάνο για άσορας να δίνεις στήριγμα, να ζητάς. Είσαι αγώνη και διαγώνια. Έτσι, διαγώνια, μπράβο. Βάλε δυνατά το σώμα να τρώγει. Δυνατά, βάστε δυνατά το σώμα σας. Σίλωσε Μιχάλη! Κλείσε η Άσονα να μαρκάρεις παίχτη. Κλείσε Ανδρώνικε, μπράβο. Ανεβείτε! Ανεβείτε! Βασίλη, βλέπετε την ευθεία σας, μιλάτε! Μιλάτε μεταξύ Γιώργο! Μείνε, Αντώνη, μείνε! Μείνε κλειστός, Γιώργο! Μπράβο, μείνε κλειστή! Πρόσεχε τώρα, τα πιει μαγιά τώρα, πάει, Γιώργο, κέρδισε! Αλεξένιο! Μπράβο, έτσι, μπράβο! Κάτω ώρα, μην είναι καμία την ώρα. Μην είναι καμία την ώρα. Κάτω ώρα, κάτω ώρα. Μόνια του. Μόνια του, πάνω του. Συμπείτε, 4-3, βλέπε Νικόλα. Είμαστε έτοιμοι. Ανδρέα, πιάσεις τα τεράτια μου. Είμαστε έτοιμοι, Νικόλα. Νικόλα. Σένι πάλι, αν είναι και ένα και δύο. Είμαστε έτοιμοι. Το δεύτερο. Κλείεται μαζί, προσέχετε γιατί μου έφτατε στην άστα να πηγαίνει, άντε ρε Λεβέντες. Μπράβο Ιάσονα, έτσι μπράβο. Ανεβείτε σιγά σιγά. Βλέπετε τη γραμμή σας Βασίλη. Ιάσονα, θα πάω μακρινό. Συντεκτη πίσω. Ορατιέ, βλέπετε τον πίσω και μαρκάρει ένας στον μπροστά. Βλέπετε, στηρίζετε στη γραμμή. Έτοιμοι, τους παίχτες όλους. Το 8. Ανεβείτε.
Άρα μπαλανατρώνηκε. Κοτσό. Μπράβο, άνοιξε σέντιο. Μπράβο ρε Κοτσό ρε. Να με χαθεί η Άσονα, να με χαθεί μπάλα. Κοράτια να μην χαθεί μπάλα. Άντε ρε, ξυπνάτε ρε. Δάσου ρε Μικάλη, ρε δυνατά ρε. Πάτε ρε Γιώργο ρε. Γεια στην Αντρέα, να μην δίνεις την ρε. Έτσι μάμα δίνεις την νούμερ. Ο Χατζηγιάννη Νικόλα, σκητάτε μπάλες, να αλλάξουμε παιχνίδι. Αντρέα, πιο διαγώνια ψηλά. Αφού δαμε έτσι όπως και έκαμε και να το πούμε να ράουν. Το κάνουμε την εστρασίου. Ρε, κοντά στους παίκτες! Κοντά στους παίκτες! Άλλαξε το μήκο. Ελέγχει ο Γιώργος και πίσω. Άντε ρε Κύριε Νικόλα, να άντε ρε μην παιδί κάνει μου. μπάλα. Πιέσαι τον! Φίνιση ρε! Έρχεται Κίναν. Έλα Κίναν. Αντί του Δήμο. Μπράβο. Κλείστε πίσω, Ράδι, κλείστε πίσω, Ιάσονα. Έλα, Ιάσονα, κλείστε πίσω. Υπομονή να τρώνηκε. Υπομονή, σταθείτε, σταθείτε. Με πιάστε, άντε Αντωνία, άντε ρε, πιέσαι τον τώρα. Να με χάσει ο Ράδι, ρε ο Ράδι, να με χάσει την μπάλα, ρε. Κύριε εδώ. Ράδι, αρχίδια μέσα να κλείσουμε, μην αφήνεις παίκτες. Νικόλα, έτσι να προλοπουργίες. Ανοίξτε, ρε ρε, τους άκουγα, μπάλα, να τελεβέντες. Coach, πίσω από το ζεστάμα. Πίσω. Κλείστε, να κάνει, Αντώνη. Έλα, ρε, να μην και εκδικήσει ρε ο Ράδι. Πιο γρήγορα. Δήλωσε δύο Δήμο. Ιάσονα, τι κάνουμε τσάμι. Πιο γρήγορα. Μπράβο, Αντρέα. Συμπλούμε πια πίσω. Τις είναι έτοιμοι, ενεργητικά Ιάσονα. Πάμε. Νικόλα, να μην πασάρει. Το προσεγγίζουμε. Τέτοιο πρόβλημα το 2 ή το 0. Ζαντή, εκείνα να πιο πίσω εσύ. Ελάτε πιο πίσω. Ο ένα να μην απράσπασει τη φάση. Και είναι κότσο. Άντε ρε Ξένιο, άντε ρε ρε, είπαμε το 0 το 2 κάνει το 1. Ξυπνάτε. Ράδι, αλλάξε ένα Αφρονίδη. Αφρονίδη, έλα από εδώ. Άντε ρε βέντες. Νικόλα, σύρτε μπάλες στο ράδιο από εκεί. Εντάξει, να σύρετε μπάλες στο ράδιο. Το ράδιο, άνοιξε ο ράδιο. Μπράβο, πάει στο ράδιο.
se l'ex segno, Ανεβείτε! La chieda, Dimo! Dimo, con canto ρε! Αφού έβαλα τον ποτσί μου την νόμο, μην αναστήμας μας έκανε μια δίπλα μια δίπλα. Χατζιάννη, ανέβα λίγο, τζαμέ, ανέβα. Ανέβα ρε Βασίλη, ένας τους πιο λίγο, τζαμέ, μπράβο. Άνω! Μπράβο Γιώργο! Βλέπε πίσω το 11, Γιώργο, το 11 βλέπε. Μπράβο Κότσο! Κάμε, κάμε, κάμε! Πάρτε θέση! Ο Ράντι άνοιξε! Άνοιξε ο Ράντι! Έτοιμος ο Ράντι! Διώξτε ρε Ανδρέα! Πιέστε κάτω! Να φύγει Νικόλα! Ζητούμε μπάλες! Κινήσεις! Κινήσεις! Bravo Recchina! Bravo Alex! Λύσε ο Ράντι! Giri στο Δήμο, Alex! Γιώργο πρόσεχε διαγώνια. Στάτου Γιώργο υπομονή, τράφικα. Δυνατά έτσι να κέρδισε. Signore, να το βάλεις δυνατά ρε Λεβέντη, χαϊδεύκεις τι! Έλα δρόνικε, κοντά στις μα, μπράβο. Άντε Κύριε Γιώργο, Παπασίλη, εσύ έλα, γεια άντε σου, να ανεβούμε πάνω σιγά σιγά. Είσαι ρε Signore, aquí να πιάνεις πιο μόνος. Bravo ρε Δήμο! Δήμο, τι πάρα ρε Τιμοθέρε! Άντε ρε Τιμοθέρε! Όλα καλή πάσα που σου λόγε, τρέξε λίγο ρε Λεβέντη! Θέλεις την άκρη, εγώ δεν στο Νικόλα, παρίστο! μπράβο, έλα Βλονίδη μου, συνέχισε ρε Βέντη. Μπράβο. Έτσι πρόσεχε να μένει και ακραία τώρα Βλονίδη. Ακραία να μένει. Μπράβο, ξανά. Μπλοκ! Έτοιμη κουκουμά στην ομάδα, στην άμυνα σου. Έτοιμη Άσονα, Ράντι, έτοιμη. Νικόλα, έτοιμος. Νικόλα, σταθείς μπροστά, μήπως και βάλει μπάλα να πασάρει. Viene ρε Κότσο! Άντε Κότσο, σε πω μην βρίσκεις έξω με την περιοχή! Ανεβαίνουμε στη φάση. Παίρνε τον! Ανεβείτε, μαρκάρε παιδιά. Πιες τον τώρα, Κότσο! Μπαίνε με φόρα, μπαίνε με φόρα. Να μην κάνει, να μην κάνει ρε! Μπράβο ρε Απλονίκη. Μπράβο. Έλα Δήμο! Μπράβο Δήμο, μπράβο! Δήμο, κάπου εκεί ο Δήμο, δεν το αριστερό του, δεν είναι την μπάλα. Κάπου θα μείνα. Καγουλέτικο, εσύ τον ένιαντζινο. Άντε Λεβέντες, έτοιμοι, Κότσο έτοιμοι. Ματζιάννη, ότι έρθει τελειώνουμε με σούτα. Έλα, πρώτη! Πάνω!
πειράζει Νικόλα, έλα. Στηθείτε. Tiene kado na dole, tiene προχάρη κάτω να δω, μπορεί να παίξεις εσύ ρε λεβί. Αξιπλήγουν, έλα. Πρώτη απλονίκη μου. Πιάσε κοντρόλ απλονίκη μου, πιάσε κοντρόλ λεβέντη. Έλα Γιώργο, να μαρκάρουμε κοντά στους παίχτες. Καούλη, μιλάτε. Κοντά του ρε, μπράβο, ξανά. Ξανά κοντά. Είμαστε έτοιμοι γρήγορους παίχτες, γεια στον Ανδρώνικε. Παίχτες, έχεις παίχτες. Έλα μαζί του Νικόλα, μαζί του, έφυγα πρώτο ρε. Εκεί να σπιά κοντό, μπράβο, ξανά έτσι μπράβο. Κοντά του. Έτσι, στυνούμαστε πίσω απλονίτη, κλείσε λίγο. Δώσε το 11 Γιώργο, έχει το 9 Γιώργο. Μιλάτε ρε Βασίλη, βλέπετε γραμμή σας. Ήρεμα, υπομονή, τζάμε υπομονή. Κάτω απλό κλείσε μέσα, μπράβο. Κοντά στους παίκτες. Νικόλα, πήγαινε στο κέντρο. Να μην χάσει την μπάλα, μπράβο. Νικόλα, όχι πίσω πάλι. Κλείσε μέσα. Μπράβο, ξανά η διαγώνια μέσα, Νικόλα. Να κλειστεί ρε Νικόλα ρε. Η κάμερη εδώ είναι Μιχάλη ρε. Ανεβείτε! Κλείστε την πάσα, μετά την πάσα. Πάει Ζωράτιε! Ανεβείτε Νικόλα! Κάμε τον πριν ρε. Ανεβείτε! Έτσι μπράβο, ανεβείτε λέω σας. Δίπλα. Πάνω Αντρώνικε! Κλείσε μέσα, μπράβο. Έτσι. Πάνω Γιώργος. Αλεξένιο, δυνατά στη φάση. Άντε πάνω. Είτε, Βασίλη. Καπτήν Πάμε ομάδα. την ησυχία σου ρε. Γιώργο πάνω. Μπράβο, απλό, ξανά απλό, ξανά ρε παιδί μου. Πάμε, γρήγορα Αλεξένιο, πάμε. Έλα, κλείσε Αντρώνικε. Κλείστε λίγο τράγωνο προς το τέρμα, κλείσε. Ξανά παίξε. Ανεβείτε! Πάμε ρε. Ανεβείτε! Μπράβο κοτσό, μπράβο. Μπράβο. Έλα Αντρώνικε, συνέχισε. Πολύ να γιάσω. Ήρεμα ωράδια να μην χάνεις. Μια μπάλα δεν θα σε κράτησες, 10 φορές! 10 όχι μία! Καλό boys, καλό, μπράβο. Δεν τους ιονούς είναι εγώ αυτό, γιατί δεν μου καμπίνω είμαστε, έτσι έχουμε 11 παιχνίτσια λέγει βούτσουρα. Άντε Γιώργο, δυνατά μπροστά. Έλα, πάει πάνω, κοίτα πάνω, κότσο! Πάνω ρε! Τίμος, κοίτα πάνω ρε! Πιέσαι τον κουπί! Έλα, πιέσε, αριστερά! Θα ρε κάγουν πιο σίγουρα. Γέρνησε πάνω, Νικόλα, γέρνησε πάνω. Ηρεμία! Πίσω. Πολλά δεν του ρεκκίνα. Μείνε, Αντρώνικε, μείνε ψηλά εσύ, μείνε ψηλά. Να με κίνησες την γραμμή, μπράβο. Γιώργο, να έχεις στόχο, όχι απλά μέσα. Ψάξε ο στόχος σου, ποιος είναι ο στόχος. Ποιος είναι ο στόχος.
κοντά σου. Γύρω σου. Ανέβα Νικόλα γρήγορα. Συνέχιζε Χατζηγιάννη πίσω. Έτσι Τίμο, μπράβο, μες στο κέντρο, να έχετε έλεγχο. Άντε Γιώργο. Σκύσε Αντώνη ρε, έκασε Αντώνη εδώ, σπέρνα του. Ξανά. Αντώνη μου, προχωρά λίγο και στρα κάμε μου τώρα, αφού μπορείς ρε. Ανέβα Ανδρέα, ανέβα. Επέραξες το πιένε και στρα σου τέλος μας στην κίνηση ρε. Άντε ρε Λεβέντη, έλα πάνε ρε Λεβέντες ρε. Κότσο μπροστά βλέπετε ρε. Ανεβείτε! Έλα ξεκίνα. Ανέβα ρε Ιωργό, έμεινε έτσι κάτω. Σύρωσε λίγο. Έλα κοντά του ένας αμέ ρε Τιμόρε. Δεν είναι συμβάσαντα μες στη μέση ρε Λεβέντες ρε. Να προσθέσω τον Νικόλα ρε. Πιο γλυκά Γιάσονα. Πιο γλυκά. Τώρα, παραπάνω μόνο μαζί. Δεν μπορώ να κράξω. Κότσο στον κόλλο του, κότσο μένει. Αμέ η δική σου, μπράβο. Βγαίνει κοντά του. Κλείσε διαγώνια Ιάσονα, διαγώνια. Τίμος. Γιατί είναι εκείνα ρε, εκείνα αριστερά ρε. Άσχετε Γιώργο ρε, άντε ρε Λεβέντη, κέρνα τη τώρα, κέρνα τη. Έκαμες ωραία κίνηση να έρθεις κάτω, αλλά πάλι δεν πιάσεις. Αντρώνικε φύγε μπουτσί μέσα! Όλοι πάρουν διάφοροι να μην πίνουν μες στα λαού, πάνε του λίτσι μέσα και δεν έχω παιχτεί, εγώ τώρα πρέπει να πάλεψει. Ρε Αντρώνικε, μην τρέχεις τα ραούντι μπασούτσι μέσα! Μην τρέχεις! Γιώργο, έλα πιο μπροστά, Γιώργο, κουμπί, έλα πιο πάνω. Είναι πάνω, ρε, είναι πάνω, Γιώργο. Ενωθείτε μαζί του, ρε, ενωθείτε μαζί του! Ρε Νικόλα, κοντρόλ, σταμάνα τη φάση ρε Γιώργο, σταμάνα τη φάση. Και σωστή μπάσα θέλω. Κότσο σίγουρη μπάσα. Άνοιξε εκείναν, άνοιξε εκείναν. Δεξιά. Δήμος. Κότσο, έλα λίγο πιο κάτω στο Άμπραμ. Έλα Κότσος. Κουπί, έλα. Ανέβα Κότσο εσύ τώρα, στη θέση του κουπί ρε. Τίμο, άντε ρε, βάλαμε ένα τέρμα τώρα και σαν τα λάθη τώρα ρε. Είμαστε παραπάνω ακόμα ρε. Τώρα διαμαρκάρετε ρε τους παίχτες ρε, βλέπετε τους! Μιχαλή ρε παγιά του, τι δεν ρε Μεντή. Έχω 3 παίχτες στην περιοχή. Πιέστο! Ξανά Γιώργο! Κότσο, εντάξει! Άντε ρε Βέντη μου! Ανεβείτε!
Άλλο να τρώγει. Γύρις το σημειώσει δυο παίχτες. Σιρήνα μου κάνεις Λεβέντη, μου έχω δυο παίχτες μέσα. Άντε ρε τελειώνεται, άντε ρε Γιώργο ρε. Κάνε το ρε Λεβέντη, μάλα κάνω του δύναμη ρε. Να χτυπήσει μπάλα και να πει μόνη της ρε. Πιέστο, πιέστο. Αζιάννη, ψάξε μπροστά. Ψάξε μπροστά. Όχι Φάτιμα και πίσω. Να πεις και αυτό, γίνει να πω. Έξε, έξε. Έλα Τίμο. Μπάλα, μπράβο ρε Τίμο ρε. Έλα Νικόλας. Πάνε, κάτι που το κάνει παραπάνω ρε, παίξτε το ρε. Με την κουβαλάτε ρε. Πάσα, ψάξε την πάσα να ανεβείτε. Μιλάτε ρε Βασίλη, γαμόρ, μιλάτε, μιλάτε. Πιες το Μιχάλη. Αριστερά, Άλεξ. Ψήλωσε λίγο, ψήλωσε. Έλα, ξένιο. Σου πολλούς πέφτες τσάμε, κύριε Άλεξ. Γύρις το ρε Δήμο, ρε. Viene, ανέβα, Αντώνη, έτοιμος. Γιώργο, πίσω πίσω το απλονίδι. Λίγο με τζάμε. Βάλε το ίδιο πράγμα, βάλε ρε Λεβέντες ρε. Έτοιμοι! Πρώτη Βασίλη, πρώτη! Bravo Γιώργο, bravo Nicola. A ver Concho. Bravo Concho. Viene le messi εκεί. Έλα, έτοιμος Γιώργο. Με ευκάλες ρε Μιχάλη ρε. Κάτσε μας τον Γιώργο ρε.
ανεβείτε. Ανεβείτε ρε Νικόλα. Ανεβείτε ρε Χατζηγιάννη να γίνουν.